μανάκι, πανάκι, μανάκι, πανάκι να βουλώσουνε τα λούδια μανάκι. Μανώλη, συγχαρητήρια, δεν μπορούσα να βγάλω τα μάτια μου πάνω σου. Ήταν καταπληκτικός, το πήρε πάνω του όλο, καμία σχέση με τις άλλες ώρες. Εντάξει, μου αρέσουν πάρα πολύ εμένα αυτά τα χορευτικά κομμάτια, τα αναλαφρά, ρε παιδί μου, γιατί έχω μια εσωτερική χαρά που με βοηθάει να τη βγάλω προς τα έξω. Τη ζωή, ορίστε. Τη χαρά τη ζωή. Μανούλη, μανουλομάνουλα, μανάκια απ' όλα τα έχει. Μανούλη, μου όταν τα χρόνια σου περάσουν, δεν θα είναι στο μυαλό σου έτσι καρφωμένη αυτή η φανταστική εμπειρία που έχουμε ζήσει εδώ. Να πείστε αυτή την εμπειρία τον Άρη στο τζαζ, το βάζει, δεν το συζητώ. Ναι, όταν τα χρόνια σου περάσουν. Όταν τα χρόνια σου περάσουν. Φύγαμε για ημιτελικό! Το πλοίο θα σαρπάρει για λιμάνια ξένα, για λιμάνια ξένα. Μόλις ήρθα από Μύκονο και είμαι έτοιμος για πρόβα. Για κουμπός. Εντάξει. Το γυαλί θα το βγάλεις. Άμα θες. Βγάλε το μωρί και αυτό εδώ. Πάει το γυαλάκι. Θα ήθελες να πούμε το τραγούδι. Κάσε να πιάσω συνέστημα. Ναι, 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 πιάσε. Όταν τα χρόνια σου περάσουν. Όχι, δεν είναι αυτή η μελωδία, πουλάκι μου, δεν είναι αυτή. Αχ, ζωή μου, ειλικρινά κουράστηκα. Κουράστηκες. Και εσύ να κουράστηκε, το τραγούδι κουράστηκε. Θέλω να φύγω να πάω διακοπές, ειλικρινά. Εντάξει. Εντάξει, τι να σου πω. Δεν μπορώ να πω και κάτι. Ωραία, πες τα όλα μόνη σου. Μόνη. Βαρέθηκα. Και εσύ μόνη. Άντε, γεια. Έφυγα, παιδιά, γεια. Γεια σου. Γεια σου. Γεια σου. Άντε, ξέχασα, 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 ξέχασα. Παρακαλώ. Αν δεις ότι σου λείπω, βά το πορτρέτο μου στον τοίχο. Έτσι για να με θυμάσαι. Φιλάκια. Γεια σας. Γεια σας. Υποδεχτείτε στη σκηνή του Just the Two of Us το Μανώλη και τη Ζωή. Όταν τα χρόνια σου περάσουν κι όταν οι νύχτες σε γεράσουν, εσύ θα έχεις εμένα. Κι άμα θα δεις ότι σου λείπω, βάλ' το πορτρέτο μου στον τοίχο, μη κλαις για μένα, μη κλαις για μένα. Θα έχεις τόσες αναμνήσεις, ποτέ σου όμως μην αφήσεις να δει κανείς, να δει κανείς ότι πονά. Θα με το δάκρυ το δικό σου, θα με ο χτύπος το σφιγμό σου. Τις νύχτες μόνοι, τις νύχτες μόνοι όταν περνάς, όταν περνάς. Θα με το δάκρυ το δικό σου, θα με ο χτύπος το σφιγμό σου. Τις νύχτες μόνοι, τις νύχτες μόνοι όταν περνάς, όταν περνάς. Μπράβο, παιδιά. Συγγνώμη, είμαι συγκινημένος. Ζωή μου. Μανώλη μου. Ξέρετε, θέλω να σας πω κάτι. Άκουγα τα παιδιά. Είμαι συνήθως πάντα χαρούμενος. Με ξέρετε τόσα live. Μου λείπει πάρα πολύ ο Βασίλης Καράς. Μου ήρθε στο μυαλό όταν άκουγα το Μανώλη, το Βασίλη στη σκηνή, να κάθεται εδώ. Ζητώ συγγνώμη που δεν είμαι τόσο χαρούμενος όσο είμαι συνήθως. Αλλά κριτές μου, με ξέρετε. Σκέφτηκα το Βασίλη εδώ πάνω. Τέλος πάντων, μην αλλάξω το κλίμα, αλλά θυμάμαι το Βασίλη εδώ πάνω στη σκηνή του Τζαρτ. Στα κακά του που τραγουδούσε. Τραγουδούσε σε αυτά τα δύσκολα αυτό το τραγούδι. Με κοίταγε και έλεγε πιτσιρικάκο. Θυμάσαι Δέσποινα στο Καμαρίνι και Βίκη. Θυμάστε το Βασίλη μας και νομίζω ότι από εκεί που είναι αυτή τη στιγμή
Μας δίνει την αγάπη του. Την αγάπη του που την έχω ανάγκη να την έχω και να έχω το Βασίλη εδώ κοντά μας. Ζητώ συγγνώμη που το χάλασα. Εσείς που με ξέρετε καταλαβαίνετε τι λέω σήμερα. Τον έχετε δει, δεν θέλω να χαλάσω αυτό. Εγώ είμαι μόνο γέλιο και χαρά. Αλλά αυτή τη στιγμή ένιωσα την ανάγκη να σας πω ότι μου λείπει πάρα πολύ ο Βασίλης Καράς. Το έχετε ζήσει, Λευτέρη, και εσύ τον έχεις ζήσει εδώ, τον Βασίλη. Πραγματικά μέσα από την καρδιά μου θα ήθελα πάρα πολύ να ήταν σήμερα εδώ. Αυτό τίποτα άλλο, γελάμε, χειροκροτάμε. Ο Νίκος είναι γέλιο, ζητώ συγγνώμη που σας το χάλασα. Ξεκινά από τον Γιώργο για να φύγει η κάμερα από μένα, γιατί. Μανώλη, ήσουν πολύ σωστός, πολύ δωρικός, πολύ απλός. Μια ερμηνεία η οποία είναι σφραγισμένη, ένα τραγούδι σφραγισμένο από τον Βασίλη Καρά, χαρακτηρισμένο όμορφα από τη φωνή του, από το συναίσθημά του, μπόρεσες και του έδωσες μια δική σου διάσταση. Πίστευα ότι δεν θα ήταν τόσο εύκολο, αλλά μπόρεσες να δώσεις μια πολύ ωραία πνοή, μια πολύ ωραία ερμηνεία, απλή, αντρική, to the point. Μου άρεσε πολύ. Ευχαριστούμε. Πάρα πολύ καλώς ήσουν, Μανώλη. Ήσουν εξαιρετικός, Ζωή. Ξέρεις ότι σε λατρεύω. Σε θεωρώ φανταστική, φανταστική. Μια από τις ωραιότερες φωνές που έχουμε αυτή τη στιγμή στον χώρο μας. Μανώλη, σου πολύ καλός. Ήμουν σίγουρη ότι θα σου ταιριάζει το τραγούδι και η ερμηνεία σου ήταν. Δεν σήκωσα τα μάτια μου να σε κοιτάξω στην αρχή. Ήθελα απλώς να σε ακούσω και πραγματικά τέριαζε όλο αυτό στο χρώμα της φωνής σου. Όσον αφορά το Βασίλη που αναφέρθηκε στην Νίκο, γιατί ξέρω πόση μεγάλη αδυναμία του είχες. Εγώ δεν νιώθω ότι έχει φύγει. Είναι ένα παράδοξο, ξέρει, συνέστημα που δεν μπορεί να επικοινωνήσει αυτό με αυτό. Δεν το νιώθω, είναι περίεργο. Είναι στο καμαρίνι, σε αυτό το κίτρινο καναπέ. Δεν το νιώθω, ρε παιδί. Και λέει, έλα, έλα, πιτσιρικάκο. Δεν το νιώθω. Κανείς μας. Μπράβο σου, Μανώλη, μπράβο. Βίκη, το χάλασα τώρα. Όχι. Το ξέρω. Όχι, όχι, δεν χαλάει κάποιον να εκφράζει και τη λύπη του κάποιος που είναι λυπημένος. Ξέρουμε πόσο πολύ τον αγαπούσες, ξέρουμε ότι είχατε μια ιδιαίτερη σχέση με τον Βασίλη Καρά και ένας τέτοιος καλλιτέχνης θα υπάρχει πάντα στις καρδιές μας. Παιδιά μου, μπράβο σας, μπράβο σας. Ξέρεις, Μανώ, ο Βασίλης Καράς ήταν μια σχολή. Μια ολόκληρη σχολή. Ο τρόπος δηλαδή που έπαιρνε ένα κομμάτι και το τραγουδούσε, τα συναισθήματα, τα γυρίσματα, όλα αυτά που έκανε, ήταν μια πραγματικά σχολή απλησίαστη. Οπότε ήταν εξαιρετικό αυτό που έκανες, που δεν προσπάθησες να μιμηθείς, δεν θα γινόταν άλλωστε. Με την καταπληκτική αυτή κοπέλα, με αυτό το αηδόνι τη Ζωή, που ανοίγει το στόμα της και ακούμε και λάιδης, μας μεταφέρει σε αλλού. Σε καθοδήγησε υπέροχα και το πες με το δικό σου τρόπο και το πες πάρα πολύ ωραία. Μπράβο σας. Γιώργο, να ξαναπώ τα ίδια. Συγγνώμη, Λευτέρη, τα έχω χάσει τώρα, σας το συγγνώμη. Λευτέρη. Με ταξίδευτες. Μου θυμίζει τον Βασίλη, που είχα συνεργαστεί πολλές φορές μαζί του. Τα είχαμε πιει, είχαμε φάει μαζί, είχαμε κάνει βόλτες, είχαμε κάνει συζητήσεις. Τελευταία φορά που μιλήσαμε ήταν πριν φύγει, 2 μήνες. Του είχα στείλει ένα τραγούδι ντουέτο με ένα φίλο μας μαέστρο, τον Γαβρίλη. Το άκουσε, με πήρε τηλέφωνο, τον πήρα βάνω εγώ τηλέφωνο, γιατί μου είπε ένα. Έστειλε μήνυμα, τον πάρω εγώ τηλέφωνο, τον πήρα και μου λέει Πιτσιρίκο, δίνω μάχη. Άμα τα καταφέρω θα το πω με το τραγουδάκι, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Σαν να μην έφυγε ποτέ ο Βασίλης. Είναι, όπως είπε και η Δέσποινα, εδώ μας ακούει, μας βλέπει, χαίρεται. Τελευταία φορά είχαμε τραγουδήσει εδώ, το θυμάσαι Νίκο. Και τα είχατε σπάσει. Τότε σε εκείνο το jazz, το open ήμασταν. Έτσι, αγόρι μου. Θυμάμαι στη σκηνή, έτσι. Σε COVID. Τα παιδιά μας ήταν αριστερά-δεξιά γιατί δεν είχαμε κοινό.
και ο Βασίλης είναι αυτό που έλεγε. 20 λεπτά τραγουδήσω, μια μισή ώρα το πήγατε. Δεν υπήρχε. Μπράβο στη Ζωή που έχεις πολύ καλό μαθητή. Η Ζωούλα μας, η Πόντια, την αγαπώ πολύ. Τεμέτερο είναι. Η φωνάρα μας, ναι, η φωνάρα μας. Και σας εύχομαι τα καλύτερα, παιδιά. Για να δούμε βαθμολογία τώρα. Βίκη. 10. Δέσποινα. 10. Γιώργο. 10. Λευτέρη. 10. 40 βαθμοί. Συγχαρητήρια, παιδιά. Συγχαρητήρια, Μανώλη.